αυτό θα είναι το βίντεο για τα elevators. Ποιος είναι ο κωδικός του? 6-9. Λοιπόν, για να δούμε τα μηνύματα. Η Μίχα του έστειλε φωτογραφία. Στείλε όταν γυρίσεις η Γεωργία. Ο Μπέζε. Ο Σταύρος λέει, ο Σταύρος έστειλε φωτογραφία, η Άξι έκανε request να τον ακολουθήσει. Η Θεία και τα νύψια έκαναν like τον bro. Οι Gooners send the photo. Αγάπη μόνο Gooners. Η Βασιλική το έστειλε, η Αιγύγα στο Snap, η Αντριάννα στο Snap. Ο Κόζα claim the unlocked exclusive όχι. Ο Πάνος Άγγι τρανός for the tattoo. Press home. Βγαίνει το Team 6 εδώ. Ναι, μαλάκα, όντως. Πώς κάνει γκόμενο αυτό το κινητό ρε μάνα, τόσο μικρό. Είναι ανάλογο με κάτι άλλο. Το έχει συνηθίσει το μικρό. Πώς στο διάολο. Πώς βλέπεις αυτή να γίνει, Τίποτα. Κινητό μου βλέπεις. Απλά βλέπω πόσο έλεγε ο άλλος ότι είναι μικρό και του λέω, ναι, πώς κάνει, Άντε, σε περιμένουμε για το τέτοιο. Αχ! Τρεις χείρους! Τρία wins! Ναι. Γιατί έχετε πολύ ικανό το 4. Κάπως πρέπει να ανέβουμε πάνω. Ναι, όντως. Μη σπονάρ μόλις το ίδιο, σε παρακαλώ. Πάνω εδώ. Εντάξει. Αποκλείεται. Περιμένει λίγο. Λοιπόν, Να δω. κάνε το δεξί. Απλό πίσω. Εντάξει, δεν μιλάω. Όχι εμένα ρε μαλάκα. Δεν φορέσαι. Τι κάνει. Μεγαλικό τώρα. Δίνω πίτα πέραντι. Δεν δείξω κανένα. Δίνω, θα πεθάνεις και το ξέρει. Νόμιζα θα πάει πιο αργά ρε μαλάκα. Δίνω, προσπάθησα να σκαρφαλώσεις πάνω. Κάπως. Δίνω. Δεν μπορώ να το τρεφαλώσω. Όχι. Κοίτα. Φίλε, κοίτα εδώ. Έπρεπε να ψηθώ, δεν ήξερα τι μπορώ να πιέσω από το καλώδιο. Δεν έχω να κάνω. Για κάτσε λίγο να δω το πώς έχει. Ναι, στο 3. Πολύ κάτω λοιπόν δεν έχει αυτό το χειριστήριο. Νομίζω για λόγο συνδέθηκε. Όχι, γι' αυτό δεν έχει μπαταρία. Πατά. Θα το σβήνει μπαταρία. Γιατί μας τώρα όλοι μέσα. Όλοι μέσα. Όλα τα τζάμια, όλα τα τζάμια. Και τζάμια ρε, το δικό σας θέλω. Ωραία, σπάω το τζάμιο. Σπάω το μπροστά τζάμιο. Πάω τα ρολόγια. Έχω πιάσει το τζιν. Όχι. Ρε μαλάκα. Όλοι κάτω. Δεν μπορώ να τους πιάσω σε αυτό. Όχι πάλι πρώτος. Άσε. Κώστα μη. Δεν έχω στο άλλο, Κώστα. Όχι. Πρόσθεσε πούστη. Ουγκα. Μαλάκα, κόψα να σε εξευτέλισες αυτό. Μαλάκα ήσουν νόκ για 20 ώρα. Μα bro, one tap. Απλά ήταν. Δεν πάνε στο παλί. Γιατί τρέμουν. Απλά ήσουν στο πάτωμα. Όλοι θα το νιώσουν εντωμεταξύ η πρώτη μέρα του πολέμου. Πάλι. Εγώ κοιτάω τον Τίνο, ο Τίνος Πάμε κοιτάει μέσα, το πάμε Τζίμι. μέσα. Πάμε μέσα το σπέρι. Δεν μπορούμε, δεν χωράμε. Τίνο, άσε. Έχεις τζάμι, bro. Τίνο, Το γάμο. κάνω γαμά, άμα δεν είναι σπασμένο το Πιέστε το πάρτε εκεί. Δεν θα είμαι ο πρώτος, όχι. Σκοτά. Καλά, όχι, δεν θα σε... Εμείς είμαστε! Όχι παλμί. Δεν βλέπω. Πώς πέσαμε είμαστε? μαζί? Όχι. Ντρό. Όχι. Ναι! Δεν μπορείς να κάνω αυτό. Λοιπόν, Τι θέλω- ωραίο, θέλω μια φορά να ζήσω ο δεύτερος. Τι ώρα τρίτος. Ποτέ. Το τράξι είναι ακόμα καλύτερο. Ποιο είναι το τρέξι, έχασα. Κώστα, μπορεί να κάνω live. Τίνο, σε παρακαλώ. Κώστα, για λίγο. Γάμο το στο διάλογο. Λοιπόν, σπάμε το Για γυαλί. λίγο, και τώρα περίμενε. Κάποιος άλλο. Είδα σηκώτη και μετά. Όχι, απλά πρέπει να έρθουν. Παρακαλώ. Και στο άλλος. Δεν έχεις πάρει τέτοια στο τσάμι. Δεν θα το πρότεινα αυτό που κάνεις. Πήγε πάλι πρώτος τώρα. Ωραία. Ο άλλος θα πεις μπορούσε να μπαίω. Απλά σπάσε το ένα από το καθένα. Ναι ρε Τίνο. Άντε, γεια. Τα χλά. Όχι, Παίξε μέσα. Άντε, γεια. Άντε γαμίσου. Πιάστηκα!
Και τώρα που πάμε σπίτι τα κάνουμε. Πάλι invisible θα δούμε. Αύριο είναι invisible. Όχι, να πάμε το βράδυ. Εγώ φυσική. Και εγώ έχω μαγικό. Και εγώ φυσική. Εγώ γράφω. πληροφορική. Όλοι μας. Έχει ωραία φωτογραφία. Έτσι και έτσι. Πώς πέσαμε εμείς. Τον είδα μπροστά μου και απλά τον μπροστά μου. Είναι καλώδιο, δεν πιστεύω με το καλώδιο. Τι είναι αυτό. Πού το βάλω. Για φωτιστήριο. Βάλτε εκεί να το Γιατί έχουμε το έφερες. Γιατί δεν έχει πολύ μπαταρία. Ωραία κλειστό. Όχι ρε, πριν κλείσει γι' αυτό. Δίνω. Πάλι πρώτος το πέσεις. Άσε με, να πέσει πρώτος τώρα. Να πέσει πρώτος, ωραία. Να πέσει πρώτος. Έλα! Παιδιά! Παιδιά! Η βασική μας φωτογραφία ήταν να πέσει πρώτος. Τι λέει Δίνο. Δίνο, αν νικήσει, νίκησε. Μου πρέπει να νικήσεις. Δεν μ' αρέσει αυτό που γίνεται. Δίνο, μην πέσεις. Πάνω του! Δεν σηκώνεται. Πάτα χ και πήδα απέναντι. Σηκώνεται. Δεν σηκώνεται. Υπάρχουν χαβάκι για αυτό το Δίνο. Ω, μαλάκα είναι άθλος. Μέσα είσαι, μπρο! Δεν είναι έμεση. Πήδα. Μαλάκα. Άντε γεια. Μαλάκα, πού Το πατάω τρόπο και γίνεται. Πάμε να λεβίτσες. Πάμε πάλι Δεν λεβίτσες. ξέρω αν νίκησα. Νίκησες, μπρο. Όπως είναι η μουσική. Θα μου σε κράσω. Όχι, νίκησες. Όχι, είστε άθλοι, ρε. Ωραία, όχι πριν. Πάμε πάνω. Για ξέρουμε ποια είναι η πρωτεία. Τώρα θα σε βάλω κάτω. Λοιπόν, Όπως δεν έχω βάλει ποτέ ξανά. κάτσε λίγο, όντως, θα Μια πιω άλλο. μεγαμάχη. Άσε μη. Κάτσε να πιάσω λίγο αυτό. Πόσο. Γιατί μη φάει. Δεν σε βάλω, δεν τζαμίς πάνω. Όχι, όχι, δεν. Έξι κολλάτε. Έλα. Όχι, λοιπόν, πάει συνέχιση. Σπάμε το. Άρενα, με το αρένα. Σπάμε το αρένα το Ελένα, ναι. Ποιος θα πιο αρχίδι. Μόνος σου. Όχι, θα ακούτε για από κάπου. Από ποιον εγώ, εμείς οι μόνο ήμασταν. Wow. Έλα. Δεν μπορείς να πιάσεις τίποτα εδώ μέσα. Στη γωνία. Α, πίνας. Είναι τελικά. Ξέρεις τι θα πας. Ναι. Τώρα από μένα. Τώρα. Τώρα σε βάλει κάτω αγάπη. Δεν ξέρω να παίζει πάλι. Πάμε πάλι να ρίξουμε τώρα πρώτο. Αχ, μην είμαστε και οι 4 πάνω. Α, Τζίμι ήρεμα. Να πέσει μια ώρα. Κότσα σιγά σου, κότσα, ξύπνα! Χάρουμε το στριπτίνο! Περίμενε. Όχι ρε Τον Έξον! Θα σπάσω τσάλι. Κότσα μη, κότσα μη, κότσα μη! Έσπασε την κατάγα, Ναι. Σάψαμε να! Τι θα πάει τώρα. Είπα μία Γιατί με το γεωγραφία. σώμα Τι βλέπω. Βλέπω πει. Τζάμε το μπρο. Άντε να δούμε. Δεν είχε τζάμε. Ραφ, ξέρω τι θες να το κάνεις, αλλά μην το κάνεις. Υπέρτας. Θα πέσει. Τι κάνω. Don't do this, Ραφ. Ραφ, η μαμά μου είναι κάπως άσταχη. Ωραία. Να, κάνω τη χάρη. Ωραία. Yeah! Μην πέσεις εσύ. Ah! Τζίμι. Ωραία. Θα πάω πίσω, Ραφ.
Γεια σου, Ραφ. Γεια. Ω, Παναγία μου! Στο πάνω. Πες. Ραφ, ξέρω τι θες να το κάνεις, αλλά μην το κάνεις! Τρώω. Φάτο! Γαμώ το, έτσι, έστω δεν πέθανα πρώτος. Το φτάνεις τώρα. Δεν Δεν είσαι μαλάκας και στέλνεις την Μπουρνέλη. Όχι, τον Ρότζερ δεν στέλνει τίποτα. Όχι! Για το μπούστι. Ρότζερ, ξύπνω λίγο. Όλοι. Αϊσίκτικ! Τώρα! Το δεκά! Όχι! Ναι! Κάτσε αυτό. Ξέρω τι πρέπει. Αλλά δεν ξέρω αν έχω να το κάνω. Νομίζω τώρα το στρίκ πηγαίνει. Νομίζω το στρίκ πηγαίνει με τον Τίνο. Νομίζω με σένα πήγαινε ακόμα. Τι? Αφού ήδη δύο φορές έχει πέσει ο δύο Τίνος. wins όμως. Ήδη δύο φορές έχει Πώς πέσει. πάει με τα wins. Κανονικά. Πάει με το πώς κάνει. Με το πώς φορές κάνει πρώτες. Εκείνο τον κόκκινο από άντρα. Το El Primo. Και εγώ κόκκινο σου. Πάντως. Δεν μπορώ να... Ας το πάω στο τσίπι! Προδοσία, οι προδότες δεν θα συγχωρούνται ποτέ. Φάτον. Έλα! Έφαγα γωνία. Έφυγε! Δεν βλέπω. Όχι στη γωνία, όχι! Όπα. Όχι! Γάμο το. Ωραία. Το τράξ είχε περισσότερο πρόβλημα, γάμο το. Μπορείς να πέσεις και να πιαστείς. Ναι ρε φίλε, αλλά εδώ έχει... Γι' αυτό σου είπα Αυτό στο πάμε κοντέινερ. τρένο. Όχι ρε, το τρένο δεν είναι καλό. Όχι πάλι τρακ. Και... Κοντέινερ! Χειρότερο που Δεν ξέρω, λίγο πολύ το ίδιο με το elevator. Ναι, αλλά έχει πιο... Είσαι τέρμα πάνω, δεν είσαι μέσα. Για να μην μπορείς να πιαστείς. Πάμε τα ένα... Το γράφ, το γράφ! Το γράφ! Τι είναι η Σαμέα! Εγώ δεν είναι. Ναι! Τι είναι ευχαριστώ ρε. Τι epic που ήταν αυτό. Σπρώξτε μου. Μπουνιές ρε μαλάκα, όχι κουτουλίδια. Είσαι κάμπορ μπρο. Ξέρεις πολύ. Ωραία, πάμε container. Μου σταμάτα στέλνεις τη Γεωργία. Δεν φταίω ρε φίλε, δεν έχω μιλήσει όλη μέρα. Στα αρχίδια μας. Στο σχολείο μαζί ήσασταν. Ωραία, κάτσε να ρίξω και... Εντάξει ρε φίλε, και πάλι. Παναγιά σου. Containers. ABC. Δεν ξέρει τίποτα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο τελείωσε.